Φίλοι του ελληνικού, καλησπέρα. Είμαι η Ανθή Τσότσι. Καλησπέρα, είμαι ο Αντώνης Μανιάς. Και είμαστε εδώ στην αγαπημένη σας συχνότητα. Έχουμε μια πολύ αγαπημένη τραγουδίστρια που θα τη δούμε και από κοντά σε λίγες μέρες, την Έλενα Παπαρίζου. Γεια σου, Έλενα. Γεια σου, Ανθή μου, γεια σου, Αντώνη μου, τι κάνετε? Είμαστε καλά. Αλήθεια. Είμαστε μαζί. Κοίτα, ελληνικά χτυπάει, έτσι δεν είναι? Στον ελληνικό φυσικά μιλάμε, άρα ελληνικά χτυπάει. 90,3. 90,3, έτσι. Λοιπόν, τι να πρωτοπούμε για την Έλενα Παπαρίζου? Να πούμε ότι ξεκίνησε την καριέρα της το 1999. Να πούμε ότι έχει μια απίστευτη καριέρα με πρώτη θέση στη Eurovision, με μουσικά βραβεία 3 Αρίων, 34 Mad Music Awards, περισσότερα από κάθε άλλο καλλιτέχνη, 7 πλατινένιους δίσκους και 4 χρυσούς. Τι να πρωτοπούμε για σένα? Πότε πρόλαβες και τα μέτρησες, Ανθή μου? Εγώ δεν τα μετράω, η αλήθεια είναι. Εγώ το μόνο πράγμα που ξέρω ότι πρέπει να κάνω είναι να αγαπάω πολύ αυτό που κάνω και να προσέχω να βελτιώνομαι και σαν άνθρωπος και σαν καλλιτέχνης, να μην το βάζω ποτέ κάτω και απλά να δουλεύω. Φαίνεται απόλυτη δουλειά σου, δεν το συζητάμε. Κάνεις τη μία επιτυχία πάνω μετά την άλλη όλα αυτά τα χρόνια και ο κόσμος αγαπάει πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι επίσης παίζει και τεράστιο ρόλο και από τους συνεργάτες μας, ότι υπάρχουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που με πιστεύουν και ότι με στηρίζουν όλα αυτά τα χρόνια. Εμπιστεύονται τα τραγούδια τους, τους στίχους, η δισκογραφική μου, η εταιρεία παραγωγής. Όλοι, τα ραδιόφωνα, όλοι. Είναι μια πολύ μεγάλη ομάδα που αποτελεί για το αποτέλεσμα. Επίσης, θέλω να πούμε ότι φέτος είναι μια πάρα πολύ σημαντική χρονιά για εσένα και για όλους εμάς που σε αγαπάμε. Ήταν Δεκέμβριος του 2003 όταν χορέψαμε στις αναπάντητες κρίσεις. 20 χρόνια μετά. Σolo καριέρα, Έλενα, έχεις γενέθλια. Αντώνη, δεν το είχα σκεφτεί καθόλου και έχω ένα υπέροχο πλάσμα τον Γιώργο που ήρθε με 2 αριθμούς στα Μουδανιά. Στη Χαλκιδική. Στη Χαλκιδική. Και κάθε φορά που τραγουδούσα, μάλλον το αναπάντητες κλήσεις, μου έδωσε όντως το 20, γιατί ήταν πριν 20 χρόνια που ξεκίνησε η solo καριέρα μου. Εγώ δεν το είχα σκεφτεί καν. Θέλω να πω κάτι. Είναι 20 χρόνια καριέρας, 20 χρόνια επιτυχίας, αλλά ξέρεις τι πιστεύω ότι είναι το πιο σημαντικό μέσα σε αυτά τα 20 χρόνια? Η αγάπη. Καλά, η αγάπη είναι μεγάλη. Σ' αγαπάει πολύ ο κόσμος, Έλενα, και το αγαπάς και εσύ. Το ότι με αγαπάει και γι' αυτό δουλεύω και τόσο σκληρά για να μπορώ να ανταποδώσω σε όλη αυτή την αγάπη που εισπράττω. Γιατί όταν παίρνεις πρέπει να δώσεις, ή μάλλον πρώτα πρέπει να δώσεις και μετά να πάρεις. Άρα νιώθω ότι έχουμε μια πολύ αμοιβαία σχέση και αρκετά ισότιμη, θα έλεγα. Και τους αγαπώ πάρα πολύ και γι' αυτό το λόγο λατρεύω να κάνω τις περιοδίες το καλοκαίρι, για να πηγαίνω εγώ κοντά στον κόσμο. Δεν είναι πάντα αυτό ότι ο κόσμος πάντα να έρχεται στην Αθήνα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι εμείς στην επαρχία, εμείς στη Λιβαδιά βέβαια είμαστε αρκετά κοντά στην Αθήνα και μπορούμε να κατέβουμε. Φανταστείτε κάποιος να έρθει από τη Λάρισα. Ναι, είναι μεγάλο πράγμα να μπορούν και οι καλλιτέχνες να έρχονται στις πόλεις της επαρχίας. Ή από νησιά, παραδείγματος χάρη, ή ακόμα πάνω από τον Εύρο, που πήγα και φέτος στο πάρτι της νεότητας που έγινε πάνω, η Καστοριά, που πάλι έγινε ένα river party εκεί, Σήμη, που μπορείς να έρθεις ανά πάσα στιγμή. Άμα έχεις σηκώσει και πολλά μπεφόρ, δύσκολα πας και απέναντι Ρόδο για να πάρεις το αεροπλάνο. Οπότε η περιοδία είναι Λιβαδιά και μετά που συνεχίζεις? Μετά από τη Λιβαδιά, που θα έχουμε 30 του μηνός. Βέβαια. Είμαστε 2 του μηνός στη Θεσσαλονίκη και 4 Πειραιά Βεάκιο και μετά συνεχίζουν και άλλες. Απλά θα τις ξεχάσουμε μέχρι τότε, άμα τις αναφέρω όλες. Αλλά συνεχίζονται οι εμφανίσεις. Νομίζω η τελευταία μου θα είναι 30 Σεπτέμβρη για την καλοκαιρινή περιοδία. Ο κόσμος πάντως εδώ στη Λιβαδιά, να ξέρεις ότι σε περιμένει με μεγάλη ανυπομονησία. Θα δώσουμε και προσκλήσεις εδώ από το ραδιόφωνο. Περιμένουν όλοι. Πόσες θα δώσετε? Είμαστε 3 ραδιόφωνα. Ο ελληνικός 90,3, ο X-Radio 91,3 και το Ράδιο Ένωση 97,3. Προσκλήσεις για τον κάθε σταθμό και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. 30 προσκλήσεις, 30 τυχεροί. Γιορτάζει όλη η Βιωτία. Περιμένει το number 1. Έτσι, χαίρομαι πάρα πολύ. Εσείς θα έρθετε? Φυσικά. Εννοείται θα είμαστε εκεί. Εντάξει, τέλεια. Γιατί έχουμε να πούμε πολλά μέσα στο πρόγραμμα. Γιατί δεν λέμε δικά μου παλιά, καινούργια τραγούδια. Θα πούμε τραγούδια που αγαπάμε εμείς από άλλους καλλιτέχνες.
Είναι όλη η ομάδα μου μια εξαιρετική ομάδα από υπέροχους μουσικούς. Μαζί μου τον Αντώνη Βλάχο και την Ελένη Αλεξανδρή. Έχω και 3 κορίτσια από το Dance Cartel, τη Ζαφυρία, την Αταλή και την Τζούλια, who's made in Italy, που λέω κάνω πάντα πλάκα. Ιταλίδα είναι. Ωραία. Και έχουμε πολύ κέφι να δώσουμε και εννοείται ότι ποτέ να μην ξεχνάμε το παιδί μέσα μας. Πάντως, γιατί υπάρχουν και κάποια στιγμιότυπα που είναι πιο πολύ για πλάκα και τα λοιπά, χωρίς να είναι το πράγμα, αλλά συμπεριλαμβάνει και χιούμορ. Αυτό είναι το καλύτερο. Είμαι σίγουρη ότι θα διασκεδάσουμε πάρα πολύ την επόμενη Τετάρτη. Πάντως, εγώ περιμένω να σας δω από κοντά, όχι μόνο εσάς τους δύο, αλλά όλη τη Λιβαδιά και όλη την περιφέρεια γύρω-γύρω από τη Λιβαδιά, να γίνει χαμός. Και να πούμε ότι είναι η πρώτη φορά που έρχεσαι στα μέρη μας. Νομίζω έχω ξαναέρθει. Έχω κάνει μια συναυλία στη Λιβαδιά το 2008. Δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό, γιατί εγώ το 2008 είχα ταξιδέψει για να σε δω. Νομίζω ότι είχα έρθει και η Λιβαδιά, κατευθείαν μετά από τη Λάρισα. Μάλιστα. Πάντως εμάς εδώ στον Ελληνικό δεν είχες έρθει σίγουρα. Είναι η πρώτη φορά που σε έχουμε. Θέλω κάτι λίγο να... Μου έστειλε ένας αγαπημένος μου φίλος, ο Κίμων Πάτας, ένα μήνυμα πριν 2 χρόνια, το Μάιο του 2001. Μου είχε στείλει και άμα τυχόν καταφέρουμε και βρεθούμε, θέλω να σας δώσω λίγο και το δικό μου το κινητό, μισό λεπτό. Συγγνώμη τώρα, σας κρατάω λίγο από το χρόνο σας. Γιατί έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί εμένα οι γονείς μου κρατάνε καταγωγή από την Ορεινή Καρδίτσα, από την Πίντο. Και ο αγαπημένος μου ο φίλος αυτός ο Κίμων μου είχε στείλει μία φωτογραφία που ο πατέρας μου, μία από τις πρώτες δουλειές που είχε, ήταν εργαστήρια αναψυκτικών από το 1964. Ήταν εδώ στη Λιβαδιά, όντως υπάρχει αυτή η φωτογραφία. Και πίσω είναι ο πατέρας μου. Και μου έχει στείλει μια φωτογραφία του μπαμπά μου που εργαζόταν σε ένα εργοστάσιο στη Λιβαδιά. Γι' αυτό συνδέομαι λίγο περισσότερο με τη Λιβαδιά κιόλας, επειδή ανεβοκατεβαίνανε τότε η οικογένεια του πατέρα μου Λιβαδιά Οξιά. Και την έχω λίγο αδυναμία τη Λιβαδιά. Πολύ χαίρομαι. Πιστεύω ότι θα σου αρέσει πάρα πολύ και το θέατρο που θα τραγουδήσεις, γιατί το θέατρο Βράχων Κρίας, μην το πενευόμαστε, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίος χώρος και με πολύ καλή ακουστική. Ο κάθε τόπος πρέπει να περηφανεύεται για τον τόπο του. Για να γνωρίζουμε κι εμείς που δεν είμαστε από εκεί, να γνωρίζουμε τον τόπο σας. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Είναι τώρα σαν εγώ να θέλω να μιλάω για τη λίμνη του Πλαστήρα. Να με μιλήσω για τα καλύτερα για τη λίμνη του Πλαστήρα που είμαι καρδιτσιώτισσα. Λοιπόν, να μην σε κουράζουμε πολύ. Θα σε ρωτήσουμε μόνο ποια είναι και τα σχέδια. Η αλήθεια είναι ότι μάλλον το χειμώνα θα θέλω να ασχοληθώ, να κάνω πιο πολύ δικό μου workshop. Μέχρι στιγμής η απόφασή μου είναι ότι δεν θέλω να εμφανιστώ σε κάποιο νυχτερινό κέντρο. Θέλω να ετοιμάσω το δίσκο μου και να δουλέψω άλλα πράγματα που τα ονειρεύομαι πολύ καιρό και χρειάζονται και χρόνο αυτά. Πάντως, αλλά καινούργια τραγούδια να περιμένετε σίγουρα. Πάντως, Έλενα, το φετινό καλοκαίρι δεν μας τα λες καλά. Δεν σας τα λες καλά, αλλά το χορεύουμε παντού, Μας τα λες και πολύ καλά. Τέλεια, λοιπόν, παιδιά, τέλεια. Είστε συντονισμένοι στον Ελληνικό, στους 90,3. Είχαμε τη μεγάλη χαρά να έχουμε για λίγο κοντά μας την Έλληνα Παπαρίζου τηλεφωνικά. Θα την δούμε από κοντά όλοι στην Κρία την επόμενη Τετάρτη στη 30 του μήνα. Δεν θα λείψει κανείς. Εννοείται ότι δεν θα λείψει κανείς. Έλενα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ, Αντώνη μου, Ανθή μου και Αντώνη μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μέχρι τότε να περνάτε πάντα καλά. Να σε καλά, σε ευχαριστούμε. Σας φιλώ, φιλάκια πολλά. Καλή επιτυχία αύριο με την Δέσποινα. Ευχαριστώ.